Μπετόβεν. Βλέπεις εκεί πάνω στο καμπαναριό ένα ψήλο. Για να δω. Όχι δεν τον βλέπω, αλλά ακούω τα βήματά του. Μα πολύ... Τι είπατε κύριε? Γιαούρτι, να σου έρθει. Γιαούρτι. Τι είπατε κύριε? Τι είναι άσπρο πράγμα. Τι είναι ένα άσπρο πράγμα και χάνεται μες στη νύχτα. Ο κουραμπιές στο στόμα είναι ο σαράπι. Και μια φωνή κούστη. Και μια φωνή κούστη. Έξω πούστη. Ολυμπιακός δόξασε την Ελλάδα. Για την Αυστραλία όλοι. Κύριε Καρπουρό, τι γνώμη έχεις τώρα για τον Ολυμπιακό? Γιατί τα αρχίδια είναι μαύρα. Γιατί είναι κοντά στην εξάτμιση. Ευχαριστώ πολύ. Γιαούρτι, να του δει. Και μια φωνή κούστη, έξω πούστη. Και ανέξω ο φίλος και ο φιλάς. Ο φιλεύθερος.